Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 11 Φεβρουαρίου του 2023. Τι να πω τώρα, τι να σας πω, πριν αρχίσω την ανάπτυξη των θεμάτων, είδα πριν από λίγο ένα δημοσίευμα, μια ολόκληρη πολυκατοικία 5-6 ορόφων έγειρε με το σεισμό και τι αποδείχθηκε? Ότι δεν είχε καθόλου θεμέλια, μα καθόλου. Δηλαδή έχτισαν την πολυκατοικία και την έβαλαν να κάτσει πάνω στο χώμα. Θα δείτε παρακάτω, υπάρχουν στοιχεία τα οποία, εντάξει, δεν λέω τώρα ότι οι δικοί μας είναι άγγελοι, αλλά νομίζω ότι οι κατασκευαστές έχουν και μια ευθύνη. Και μετά 20 χρόνια να γίνει σεισμός, αυτός που υπογράφει τα σχέδια και την επίβλεψη ο μηχανικός έχει ευθύνες, πάει φυλακή. Δηλαδή δεν είναι θέμα, πρέπει να κάνεις και κάποιες θεσμικές θωρακίσεις για να μην έχουμε αυτά τα φαινόμενα. Δεν είναι θέμα μόνο εντιμότητας και ηθικής. Βάλε τον άλλο τον από πάνω από το κεφάλι του να επικρέμαται ο πέλεκης της δικαιοσύνης, τουλάχιστον να μην έχουμε τέτοια φαινόμενα. Έχουμε νέα στοιχεία από και ουκρανικές πηγές αποκαλύπτουν ότι με τις χθεσινές πυραυλικές επιθέσεις σε 6 περιφέρειες χτυπήθηκαν οι σταθμοί παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας ή μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας και είχαμε blackout στη μισή Ουκρανία, λέει. Τώρα παρεμπιπτόντως, εδώ όταν αναφέρουμε τι λέει η μία και η άλλη πλευρά, δεν είναι ανάγκη από κάτω να σχολιάζουμε και να λέμε είπαν οι Ουκρανοί ότι κατέρριψαν τους 60 τόσους από τους 71. Εντάξει, αφήστε το να περάσει έτσι. Τι λέει η μία πλευρά, τι λέει η άλλη, ακούστε, και δεν χρειάζεται να χλεβάζουμε τι λέει ο ένας και ο άλλος. Δεν είναι παιχνίδι εδώ αυτά τα πράγματα. Είπαμε ότι η κάθε πλευρά έχει τους δικούς της λόγους να κάνει τις δικές της ανακοινώσεις. Τις διαβάζουμε χωρίς σχόλια και να βγάλετε τα συμπεράσματα. Δεν χρειάζεται να σχολιάζετε από κάτω τέτοια πράγματα. Ρωτήστε. Για παράδειγμα, κάποιους χθες που ρώτησαν πώς χτύπησαν, διότι εγώ θεωρώ δεδομένο ότι χτύπησαν τα 31 τεθωρακισμένα στο Βουγλεντάρ. Κάποιος μου είπε ότι έχουν τα λεγόμενα οκτακόπτερα. Εντάξει, κακή λέξη είναι. Ελικόπτερο λέγεται επειδή έχει έλικες. Όταν λέμε οκτακόπτερα, δηλαδή 8 δεν είναι. 8 είναι ελικόπτερα με 8 έλικες. Έχουν λοιπόν μία παντρωμένα αεροσκάφη με 8 έλικες, τα οποία έχουν αντιαρματικά και με αυτά τα χτύπησαν. Ποια είναι η είδηση? Ότι κατά πάσα πιθανότητα δεν είχαν αντιαεροπορική προστασία, δεν είχε η μονάδα που ήταν στην περιοχή αντιαεροπορική προστασία. Και από πού ήταν η μονάδα? Ήταν από την ταξιαρχία πεζοναυτών του Ειρηνικού, πέρα από το Βλαδιβοστόκ ήρθε. Και σε προηγούμενη φάση είχαν πάλι τέτοιες απώλειες αυτή η ταξιαρχία και θυμάστε είχαν κάνει μια επιστολή οι αξιωματικοί και οι οπλίτες πιθανόν στον περιφερειάρχη της περιφέρειας που υπάγονται και είχε γίνει θέμα, ο περιφερειάρχης είχε απαντήσει. Λοιπόν, αυτά είπαμε ότι είχαν πλήγμα σημαντικό, θεωρήθηκε αυτή η πυραυλική επίθεση. Πότε έγινε? Την ημέρα που επέστρεψε ο Ζελένσκι από την περιοδεία του σε Λονδίνο, Παρίσι, Βρυξέλλες και Πολωνία. Γιατί έγινε? Πιστεύω ότι έγινε το δώσω ένα μήνυμα. Όσο πηγαίνει στους δυτικούς, τόσο θα σε χτυπάμε οι Ρώσοι. Εκτίμηση είναι αυτή. Λοιπόν, πάμε παραπέρα τώρα. Οι πηγές ανοιχτές, δηλαδή από το Πεντάγωνο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, αναφέρουν ότι η Ρωσία έχασε το 50% των αρμάτων της, αυτών που μπήκαν μέσα στο έδαφος της Ουκρανίας από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος. Το 50% είναι ένας σημαντικός αριθμός. Επίσης αναφέρονται στον διεθνή τύπο δημοσιεύματα που λένε ότι η Ρωσία έβαλε το τελευταίο τύπου άρμα μάχης, αρμάτα λέγεται, θεωρείται υπερσύγχρονο, ότι εθεάθη στα σύνορα με την Ουκρανία και πιθανόν και μέσα στα εδάφη της Ανατολικής Ουκρανίας. Το αναφέρω απλώς σαν πληροφορία, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Τώρα, φαίνεται αποφασισμένη η Αγγλία μετά την επίσκεψη του Ζελένσκι στο Λονδίνο να παραχωρήσει Χαρπούν
που έχουν βελληνικές 240 χιλιόμετρα, αλλά και τους πυράβλους Storm Shadow με βελληνικές 560 χιλιόμετρα. Ο στόχος να κτυπηθούν εγκαταστάσεις και πλοία ή και άλλοι στρατιωτικοί στόχοι στην Ταυρίδα, στην Κριμαία. Το έχουμε πει εδώ ξανά ότι η μακροχρόνια στρατηγική της Βρετανίας από το 18ο αιώνα, δηλαδή από το Μεγάλο Πέτρο και μετά, τότε που θέλησε να ανοίξει τη Ρωσία ο Πέτρος και συνέχεια η Μεγάλη Κατερίνη προς τις θάλασσες, είτε στη Βαλτική, είτε στον Εύξηνο Πόντο, είτε και στο Αιγαίο με τη Μεγάλη Βουλγαρία. Αυτή λοιπόν η στρατηγική της Βρετανίας ήταν να περισφίξει τη Ρωσία και να την κρατήσει έξω από τις θάλασσες. Να θυμίσουμε ότι το 1878, αν δεν κάνω λάθος τώρα είμαστε, όταν η Ρωσία νίκησε η Τσαρική Ρωσία, την Οθωμανική Αυτοκρατορία και έφτασε μέχρι έξω από την Κωνσταντινούπολη στο προάστιο Άγιο Στέφανος, όπου υπογράφηκε η Συμφωνία του Αγίου Στεφάνου. Όταν λέμε Άγιο Στέφανος εννοούμε μέσα στην Κωνσταντινούπολη, δηλαδή θα μπορούσε να την καταλάβει. Τότε δημιουργήθηκε η Μεγάλη Βουλγαρία και τότε η Αγγλία ήταν αυτή η οποία συνέγειρε όλη τη Δύση εναντίον της Ρωσίας, την υποχρέωσαν να έρθει στο συνέδριο του Βερολίνου, όπου ακυρώθηκε η Μεγάλη Βουλγαρία, με την οποία η Ρωσία έβγαινε στο Αιγαίο στις θερμές θάλασσες και ξαναέσβρωξαν τη Ρωσία προς τα πίσω. Εν πάση περιπτώσει, άρα στόχος της Βρετανίας είναι να φύγει η Ρωσία από την Ταυρίδα, από την Κριμαία, για να περιοριστεί η πρόσβασή της στον Εύξηνο Πόντο. Όσον αφορά την Βαλτική θάλασσα, είπαμε, Σουηδία και Φινλανδία μπαίνουν στο ΝΑΤΟ για αυτό το λόγο, για να μετατραπεί, αφού έβαλαν τις βαλτικές χώρες στο ΝΑΤΟ, βάζουν τώρα και τις δύο σκανδιναβικές για να μετατραπεί η Βαλτική θάλασσα σε μία νατοϊκή λίμνη και να περιοριστεί η πρόσβαση της Ρωσίας στην Βαλτική θάλασσα μόνο στις ακτές της Αγίας Πετρούπολης και του Καλίνιγκραντ. Άρα ανησυχεί για αυτή την εξέλιξη η Ρωσία, θεωρεί ότι κλιμακώνεται. Εν πάση περιπτώσει, τι άλλο έχουμε? Η Βάγνερ δηλώνει ότι θα χρειαστούν 2 χρόνια για να καταλάβει ολόκληρο τον Ντομπάς, που είναι και ο στόχος της εισβολής. Όσον αφορά τις εξελίξεις στο πεδίο, συνεχίζεται έστω και με βραδείς ρυθμούς η προέλαση των ρωσικών δυνάμεων στο μέτωπο του Μπαχμούτ και βλέπω ότι πλησιάζουν προς το Κραματόρσκ. Είπαμε ότι ο στόχος είναι Κραματόρσκ και Σλοβιάνσκ, αυτές οι δύο πόλεις, όπου σύμφωνα με άποψη ανθρώπου που γνωρίζει την Ουκρανία, εγώ δεν το ξέρω αυτό, στο Κραματόρσκ και στο Σλοβιάνσκ υπάρχουν κοιτάσματα πετρελαίου και φυσικού αερίου, τα οποία αυτά κοιτάσματα έφεραν το γιο του Biden μετά το 2014, τον έφεραν στην ηγεσία της υπηρεσίας ενέργειας και φυσικού αερίου της Ουκρανίας. Εν πάση περιπτώσει, εκεί είμαστε. Μίνγκ 29 είπε η Σλοβακία ότι θα δώσει, θα το δούμε και παρακάτω αυτό. Τι είχες Γιάννη, τι είχα πάντα. Η αδυναμία της Ευρωπαϊκής Ένωσης να δείξει μια ενότητα, ένα ενιαίο μέτωπο για θέματα εξωτερικής πολιτικής. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε τις διαμαρτυρίες της Μελώνη, τα νιαουρίσματα της Μελώνη, γιατί την απέκλεισαν από τη συνάντηση που είχαν οι Σόλτς και Μακρόν στο Παρίσι με τον Ζελένσκι. Και λέει ότι δεν είναι καλό αυτό για την ενότητα της Ευρώπης και όλα αυτά. Ξέχασε η κυρία Μελώνη ότι πήγε στην Τρίπολη της Λιβύης, υπέγραψε μια συμφωνία με τον Μπεϊμπά, χωρίς να σκεφτεί ότι αυτό που κάνει στρέφεται εναντίον της Ελλάδας. Όταν εκεί δεν σκέφτεσαι τα συμφέροντα των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης εσύ, αύριο δεν θα σκεφτούν και οι άλλοι τα δικά σου συμφέροντα. Και θα δείτε ποια είναι τα συμφέροντα της Μελώνη. Τέλος πάντων, για να δούμε τι λέει η κυρία αυτή. Η Ιταλία πρωθυπουργός Τζόρτζια Μελώνη αποκλείστηκε από τη μίνι σύνοδο κορυφής με τον Ζελένσκι, που περιορίστηκε, όπως είπαμε, στην τριάδα Ζελένσκι, Μακρόν και Σόλτς. Ωστόσο η Μελώνη υποστηρίζει η ίδια την ουκρανική επίθεση εδώ και μήνες και εξοδεύει εκατομμύρια ευρώ Ιταλών φορολογουμένων για να προμηθεύσει τον Ουκρανικό στρατό με αντιαεροπορικούς
πυράβλους Αστέρ, το είπαμε και χθες αυτό. Στο τέλος η Μελώνη έπρεπε να συμβιβαστεί σε λίγα λεπτά συνάντηση με τον Ουκρανό πρόεδρο. Γράφει σε ανάλυση του ο Πιέρο Μεσίνα, έμπειρος γεωπολιτικός αναλυτής. Εν κατακλείδη, η Ιταλία είναι η μεγάλη χαμένη της περιοδίας του Ζελένσκι στην Ευρώπη. Η Τζόρτζια Μελώνη προσπάθησε να αντιδράσει. Η Ευρώπη είναι σαν τον Τιτανικό, είπαν Ιταλική πολιτική, υποστηρίζοντας ότι δεν πρέπει να υπάρχει διαβάθμιση ισχυρών και ισχυρότερων χωρών στην Ευρώπη. Το είπαμε, το έκανε προχθές η Ιταλία με την Ελλάδα, τώρα το υπέστη από τη Γαλλία και από τη Γερμανία. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Ιταλίδα Πρωθυπουργός χαρακτήρισε ανάρμοστη την πρόσκληση του Γάλλου Προέδρου στον Ουκρανό ομόλογό του για συνάντηση στο Παρίσι. Η ισχύς μας πρέπει να βρίσκεται στην ενότητα. Τώρα τι θυμήθηκες, Τζόρτζια? Ό,τι κάνεις στους άλλους θα το κάνω και σε σένα μετά. Πιστεύω ότι η δύναμή μας είναι η κοινότητα και η ενότητα. Αργά το σκέφτηκες. Αλλά υπάρχουν φορές που η εύνοια της εσωτερικής κοινής γνώμης κινδυνεύει να αποβεί εις βάρος του σκοπού και αυτή μου φαίνεται ότι είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις. Προσέξτε τι λέει. Η στήριξή μας στην Ουκρανία είναι πλήρης. Η Ιταλία θα παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο και στη φάση της ανοικοδόμησης της Ουκρανίας. Δηλαδή, η Μελώνη ήθελε τα συμφέροντά της. Όταν αρχίζει να ανοικοδομείται η Ουκρανία, να είναι εκεί, να κερδίσει, να οικονομήσει. Τι απάντησε ο Μακρόν? Ο Γάλλος Πρόεδρος και η επικεφαλής της Ιταλικής κυβέρνησης έχουν τεταμένες σχέσεις λόγω του μεταναστευτικού. Τα ξέρουμε, αυτά τα λέμε. Απαντώντας σε ερώτηση για το θέμα, είπε: δεν έχω να κάνω κάποιο σχόλιο, ήθελα να υποδεχθώ τον πρόεδρο Ζελένσκι μαζί με τον Σόλτς. Πιστεύω πως αυτό μπορούσα να κάνω και αυτό έκανα. Αλλά αυτό αφορά και τον ίδιο τον Ζελένσκι, να εκτιμήσει αυτό στα σχήματα συναντήσεων που επιλέγει. Καρφώνει το Ζελένσκι εδώ και λέει μάλλον δεν την ήθελε την Μελώνη ο Ζελένσκι. Ο Ζελένσκι επιμένει ότι μπορεί να αλλάξει το ρεύμα του πολέμου. Πάμε τώρα τι λέει ο Ζελένσκι. Ζητά από την Ευρώπη πυράβλους μεγαλοβελληνικούς και μαχητικά αεροσκάφη, είπαμε για τους μεγαλοβελληνικούς πριν λίγο, αλλά και υλικοτεχνική υποστήριξη. Είπε: η επίσκεψή μου έφερε συγκεκριμένα αποτελέσματα όσον αφορά την εκπαίδευση πιλότων και πυράβλων μεγαλοβελληνικούς. Αν εκπαιδεύεις πιλότους σημαίνει ότι θα πάρεις και τα αεροσκάφη. Αντίθετα, υπάρχει μακρύς δρόμος για την απόκτηση μαχητικών αεροσκαφών. Δείτε παρακάτω. Σύμφωνα με πηγές του ΝΑΤΟ, η Γαλλία και η Γερμανία έχουν φτάσει σε καταρχήν συμφωνία για την παράδοση πολεμικών αεροσκαφών Rafale και Eurofighter μεσοπρόθεσμα σε 6 με 8 μήνες, που θα ανακοινωθεί αν θα υπάρξει η φοβερή ρωσική επίθεση στα τέλη Φεβρουαρίου. Δηλαδή θα εξαρτηθεί από τη μεγάλη ρωσική επίθεση. Επίσης δόθηκε η γαλλογερμανική έγκριση για τη μεταφορά αεροσκαφών σοβιετικής κατασκευής στην Ουκρανία τώρα μέχρι τον Απρίλιο του 2023. Θα είναι τουλάχιστον 11 MiG-29 της Σλοβακίας, η οποία διαθέτει σύνολο 24, θα δώσει τα 11, και 23 MiG-29 της Πολωνίας. Ο Ζελένσκι δεν θέλει να κάνει γνωστό το θέμα γιατί υπολογίζει σε αυτά τα αεροσκάφη εν ώψη της ρωσικής επίθεσης. Ο πόλεμος στην Ουκρανία, είπαμε, συνεχίζεται. Κάποιοι ήδη θεωρούν τον εαυτό τους χαμένο, όπως η Ιταλία, αλλά και η ενότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ να πούμε ότι για τα MiG-29 είχα διαβάσει, δεν είμαι αεροπόρος ούτε έχω τελειώσει τη ΣΜΑ, τη Σχολή Μηχανικών Αεροσκαφών, αλλά είχα διαβάσει ότι κάνουν προσαρμογές στα MiG-29 να πάρουν πυράβλους δυτικούς. Εννοώ πυράβλους αέρος-αέρος και αέρος-εδάφος. Ακούστε, επειδή βλέπουμε σταδιακά να δίδονται όπλα, τα οποία και δοκιμάζονται, αλλά δεν δοκιμάζονται μόνο τα δυτικά όπλα, αντιστοίχως δοκιμάζονται και τα ρωσικά όπλα της ίδιας κατηγορίας σε αυτόν τον πόλεμο. Κατά πάσα πιθανότητα, ένας από τους στόχους, πέρα από τους επιχειρησιακούς, είναι να δούμε πώς να δοκιμαστεί και η αξιοπιστία των ρωσικών αεροσκαφών, διότι τώρα θα έχουμε αερομαχίες και εκεί οι δυτικοί θα δοκιμάσουν τα δικά τους όπλα, τα δικά τους ραντάρ, για να δούμε πώς στις αερομαχίες πώς αντιδρούν, γιατί μέχρι στιγμής δεν έχουν γίνει αερομαχίες με ρωσικά αεροσκάφη. Είπαμε ότι στους πολέμους είναι και αυτός ένας στόχος, να δοκιμάζονται και τα οπλικά συστήματα. Έχουμε την αντίδραση της Ρωσίας σε όλα αυτά.
Ξέρετε, ήταν η ημέρα του διπλωμάτη και με την ευκαιρία της ημέρας του διπλωμάτη ο επικεφαλής της ρωσικής διπλωματίας, ο Σεργέη Λαυρόφ, έχουμε πει ότι είναι μισός Αρμένιος, αρμενικής καταγωγής, ο Λαυρόφ, έκανε σημαντικές δηλώσεις. Είναι λίγο μακροσκελές, αλλά αξίζει πραγματικά να το δούμε τις δηλώσεις του. Πραγματικά εγώ είδα ενδιαφέροντα πράγματα εδώ και μεγάλη ανησυχία της Ρωσίας. Η απειλή για την εθνική ασφάλεια της Ρωσίας από τη Δύση θα εξουδετερωθεί στεναρά και η διπλωματία θα κάνει ό,τι είναι απαραίτητο για την ενίσχυση της εθνικής κυριαρχίας, είπε ο Λαυρόφ. Ένα ιδιαίτερο σκληρό μήνυμα έστειλε στη Δύση ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών την Παρασκευή 10 Φεβρουαρίου 2023, καθιστώντας σαφές πως η Μόσχα δεν θα ανεχθεί άλλο τη βαθιά εμπλοκή των ΗΠΑ, της Βρετανίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στον πόλεμο στην Ουκρανία που θέτουν σε κίνδυνο την ασφάλεια ρωσικών εδαφών. Ο Λαυρόφ επισήμανε ότι η Ρωσία διατηρεί ανοιχτούς τους διάβλους επικοινωνίας με τους λογικούς εκπροσώπους πολιτικών και επιχειρηματικών κύκλων των ευρωπαϊκών κρατών που εκτιμούν τη φιλία με τη Μόσχα. Αυτά τα παρακάτω τα είπε στην ημέρα του διπλωμάτη. Είπε: ο ρωσικός στρατός και το ναυτικό έχουν ανταποκριθεί επαρκώς στην πρόκληση. Από την πλευρά της η διπλωματική μας υπηρεσία συνεχίζει να κάνει ό,τι είναι απαραίτητο για την ενίσχυση της εθνικής κυριαρχίας και την εξουδετερώση εξωτερικών προκλήσεων όταν ακόμα αυτές τείνουν να εκδηλωθούν, όταν είναι μακριά, όχι όταν έρθουν κοντά. Η Δύση διεξάγει έναν ολικό υβριδικό πόλεμο εναντίον της Ρωσίας, στην πραγματικότητα διεξάγει μια νέα σταυροφορία προς Ανατολάς, χρησιμοποιώντας τους Ουκρανούς νεοναζί ως προχωρημένο απόσπασμά της, είπε ο Λαυρόφ. Ωστόσο, σήμερα μπορεί να υποστηριχθεί ότι τα σχέδια της Δύσης για απομόνωση της Ρωσίας και για περικύκλωσή της έχουν αποτύχει. Η Ρωσία διεξάγει σήμερα μια μάχη παρόμοια με εκείνη ενάντια στον Ναπολέοντα τον 19ο αιώνα και τον Χίτλερ τον 20ο αιώνα, υπογραμμίζοντας παράλληλα πως οι προσπάθειες της Δύσης να απομονώσουν τη Ρωσία έχουν αποτύχει. Οι εκκλήσεις για τον διαμελισμό της πατρίδας μας γίνονται όλο και πιο ηχηρές, είπε ο επικεφαλής της ρωσικής διπλωματίας. Αυτοί που προσπαθούν να ελέγξουν ολόκληρη τη διεθνή ατζέντα, τις παγκόσμιες οικονομικές σχέσεις και ολόκληρη τη διεθνή πολιτική, αποφάσισαν να επιφέρουν μια στρατηγική ήττα στη Ρωσία. Αποφάσισαν να αντλήσουν από την θλιβερή εμπειρία του Ναπολέοντα και του Χίτλερ, δηλώνοντας ανοιχτά τον στόχο της εξόντωσης της Ρωσίας ή της αποδυνάμωσής της στο μέγιστο, είπε ο Λαυρόφ. Παρά την αντιρωσική στάση από την Ουάσιγκτον, το Λονδίνο και τις Βρυξέλλες, συνεχίζουμε να ενισχύουμε τις σχέσεις γειτονίας με την ευρεία έννοια με την παγκόσμια πλειοψηφία, με χώρες στην Ευρασία, στην περιοχή της Ασίας του Ειρηνικού, τη Μέση Ανατολή, την Αφρική και τη Λατινική Αμερική, οι οποίες καθοδηγούνται πρωτίστως από τα θεμελιώδη εθνικά του συμφέροντα. Να πούμε ότι ο Λαυρόφ επισκέφθηκε πρόσφατα το Μαλί, την Μαυριτανία και το Σουδάν, καθώς και το Ιράκ. Επίσης είχε επισκεφθεί λίγες εβδομάδες πριν την Νότια Αφρική, το Εσουατίνι, την Αγγόλα και την Ερυθρέα. Συνέχισε και αναφέρθηκε στην παγκόσμια τάξη των ΗΠΑ. Όλους μας ενώνει η δέσμευση για τον εκδημοκρατισμό των διακρατικών σχέσεων και η στεναρή απόρριψη της παγκόσμιας τάξης που βασίζεται σε κανόνες των ΗΠΑ, με τον εγγενή εκβιασμό, τις απειλές και τα τελεσίγραφα, με άλλα λόγια, ακριβώς αυτά τα απολύτως άσχετα εργαλεία καταναγκασμού για τα οποία δεν πρέπει να υπάρχει θέση στη μελλοντική διπλωματία του 21ου αιώνα. Αυτά είπε ο Λαυρόφ. Πάμε τώρα να δούμε τι είπε ο Πεσκόφ, στην ουσία επιβεβαιώνοντας αλλά και διευρύνοντας τις πληροφορίες, επεκτείνοντας τις πληροφορίες για το θέμα. Το σκληρό μήνυμα Λαυρόφ δεν είναι καθόλου τυχαίο, καθώς στο εγγύς μέλλον πρόκειται να εγκριθεί η αναθεώρηση της ρωσικής εξωτερικής πολιτικής, όπως αποκάλυψε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ. Αυτό θα συμβεί στο εγγύς μέλλον, το περιμένουμε, είπε ο αξιωματούχος του Κρεμλίνου. Το φθινόπωρο του 2022, το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών και το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας ανακοίνωσαν ότι το έγγραφο βρισκόταν στη διαδικασία οριστικοποίησης και συντονισμού. Το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας σημείωσε επίσης ότι η ιδέα θα αντικατοπτρίζει μια νέα προσέγγιση στις σχέσεις της Ρωσίας με τη Δύση
και θα τίθενται σε ένα αυστηρότερο πλαίσιο. Τον Δεκέμβριο του 2022, ο Πούτιν συζήτησε το προσχέδιο της αναθεωρημένης ιδέας σε μία σύνοδο με τα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας. Προηγουμένως, το προσχέδιο βρισκόταν στην ημερήσια διάταξη μιας παρόμοιας συνεδρίασης τον Ιανουάριο του 2022. Αναμένεται ότι στοιχεία αυτού του νέου εγγράφου της εξωτερικής πολιτικής της Ρωσίας θα το δούμε στο διάγγελμα του Πούτιν που θα κάνει ο Πούτιν στις 21 Φεβρουαρίου, που είναι ένα διάγγελμα στο οποίο αναφέρεται στην κατάσταση του έθνους. Θα δούμε. Είναι ένα σημαντικό θέμα. Φαίνεται ότι για να αναγκάζεται η Ρωσία από το καλοκαίρι να κάνει αναθεώρηση του δόγματος στην ουσία, σημαίνει ότι υπάρχουν πολλές αλλαγές στις πραγματικές συνθήκες που προκλήθηκαν και από τον πόλεμο, την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Ο Ντέιβιντ Πετρέους είναι μια σημαντική προσωπικότητα. Μπορείτε να δείτε το βιογραφικό του, με θητεία και στις ένοπλες δυνάμεις και στην υπηρεσία πληροφοριών της CIA. Έκανε λοιπόν μια συμβιλική δήλωση που μπορείς να τη διαβάσεις και έτσι και αλλιώς. Ο πόλεμος στην Ουκρανία θα τελειώσει με μια λύση κατόπιν διαπραγματεύσεων, σύμφωνα με τον πρώην διοικητή της CIA David Petraeus, ο οποίος τόνισε ότι πρέπει να υπάρξει τέλος σε όλες τις πολεμικές ενέργειες. Ωστόσο, ούτε ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντιμίρ Ζελένσκι, ούτε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν διαπραγματεύσεις σε αυτό το σημείο, τόνισε ο Πετρέους. Ο πρόεδρος Πούτιν εξακολουθεί να πιστεύει ότι η Ρωσία μπορεί να αντέξει περισσότερο από τους Ουκρανούς, τους Ευρωπαίους και τους Αμερικανούς σε αυτόν τον πόλεμο. Ο Ζελένσκι και οι συμπατριώτες του από την άλλη πλευρά είναι αποφασισμένοι να απελευθερώσουν όλες τις περιοχές που έχει καταλάβει ο ρωσικός στρατός. Ο Πετρέους υποθέτει ότι οι ρωσικές απώλειες και το κόστος για την επιχείρηση στην Ουκρανία θα είναι μη βιώσιμα σε μήνες ή και χρόνια. Και οι Ουκρανοί ηγέτες θα αναγνωρίσουν ότι οι επιθέσεις πρέπει να σταματήσουν, λέει ο πρώην διευθυντής της ΣΥΑ και συμπληρώνει. Η Ουκρανία θα εξασφαλίσει βοήθεια για την ανοικοδόμησή της παρόμοια με ένα σχέδιο Μάρσαλ, αλλά και αξιόπιστες εγγυήσεις ασφαλείας. Όταν έρθει η ώρα, οι ηγέτες των ΗΠΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Μεγάλης Βρετανίας και άλλων χωρών θα συνεργαστούν με την Ουκρανία και τη Ρωσία για να υπάρξει λύση. Εδώ είναι το συμβιλικών των δηλώσεων. Μέχρι να βρεθεί αυτή η λύση, οι ΗΠΑ, το ΝΑΤΟ και οι δυτικοί σύμμαχοι θα πρέπει να κάνουν ό,τι είναι δυνατόν για να βοηθήσουν την Ουκρανία να απελευθερώσει τα εδάφη της, να υπερασπιστεί το λαό και τις υποδομές της από ρωσικούς πυράβλους και ιρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη, να κρατήσει ζωντανή την οικονομία και να κάνει τη Ρωσία να καταλάβει πως ο πόλεμος δεν είναι βιώσιμος, είπε ο Πετρέους. Αυτό που μπόρεσα να καταλάβω είναι το εξής. Ο Πετρέους είπε: πρέπει η Δύση να βοηθήσει την Ουκρανία. Καταρχάς, η Ουκρανία θέλει να απελευθερώσει τα εδάφη. Αλλά πρέπει να τη βοηθήσει να αντιμετωπίσει τους πυράβλους και τα μη επανδρομένα. Δεν είπε να εμπλακεί η Δύση στην απελευθέρωση. Και είπε ότι θα τελειώσει αυτός ο πόλεμος με διαπραγματεύσεις. Αν δούμε ποιος θα πάρει και τι μήνυμα θα πάρει. Μεγάλο θέμα. Όσο περνάει ο καιρός, βλέπουμε την Κίνα να εμπλέκεται σε διεθνές, σε παγκόσμιο επίπεδο, που αυτό πέρυσι δεν υπήρχε. Τουλάχιστον δεν το βλέπαμε σε αυτό το βαθμό. Η Κίνα λοιπόν έκανε δήλωση για το Nord Stream, για τους αγωγούς Nord Stream, και ζήτησε από τις ΗΠΑ, δήλωσε ότι δεν είναι ικανοποιημένοι από την διάψευση, ότι τους κατέστρεψαν δηλαδή με εκρηκτικά οι βατραχάνθρωποι του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού, και ότι ζητάει διευκρινήσεις για τους αγωγούς αυτούς. Εάν η Κίνα δεν ήταν μια παγκόσμια ηγεμονική δύναμη, γιατί να ρωτήσει, αυτή είναι στην Άπο Ανατολή, τι νοιάζει τι γίνεται στη Βαλτική θάλασσα, για να ζητάει δημοσίως
διευκρινήσεις για το θέμα και εξηγήσεις από τις ΗΠΑ σημαίνει ότι διεκδικεί ένα παγκόσμιο ρόλο. Επίσης, είδα δημοσίευμα ότι εντείνεται η κατασκοπία της Κίνας στη Γερμανία. Άλλο ένα σημάδι δηλαδή. Ένα άλλο σημάδι είναι ότι παρατηρήθηκαν κάποιες δέσμες στη Χαβάη από κάμερες της Ιαπωνίας και τελικώς αποδείχθηκε ότι αυτές οι δέσμες ήταν από κινέζικο δορυφόρο που ήταν πάνω από τη Χαβάη. Άλλο ένα στοιχείο δηλαδή. Και έρχεται και ένα τέταρτο στοιχείο, το οποίο δεν μπορούμε να το συνδέσουμε με την Κίνα, ότι πάνω από την Αλάσκα ένα αμερικανικό αεροσκάφος μαχητικό F-22 κατέρριψε ένα υπτάμενο αντικείμενο, το οποίο είχε μέγεθος μικρού αυτοκινήτου. Έχουν κινηθεί στην περιοχή Σινούκ της Αμερικανικής πολεμικής αεροπορίας για να δουν τα συντρίμμια και να διαπιστώσουν τι και πώς. Επίσης, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν περισυλλέξει στοιχεία από το μπαλόνι, αυτό που καταρρίφθηκε πάλι από ένα F-22 στις ακτές ανοιχτά των ακτών της Νότιας Καρολίνας, και ετοιμάζονται να επιβάλλουν κυρώσεις στις εταιρείες που εμπλέκονται στην κατασκευή του μπαλονιού. Δηλαδή βλέπουμε ότι υπάρχουν στοιχεία, θα δούμε τι συνέβη στην Αλάσκα, η αντίδραση της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ που έγινε κατόπιν εντολής των πολιτικών δείχνει ότι η προηγούμενη αντίδραση δεν ήταν σωστή. Για να κινηθούν εκεί κάτι ενεργοποίησαν πλέον και ό,τι κινείται στον αέριο χώρο της Αλάσκας και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, κατά πάσα πιθανότητα, χωρίς να βλέπουν αν είναι πολιτικό ή στρατιωτικό, θα το καταρρίπτουν. Αυτό αποδείχθηκε στην Αλάσκα, εκεί δεν ρώτησαν κανέναν τι είναι, τι δεν είναι, το είδαν και το κατέρριψαν. Να δούμε τι σημαίνει αυτή η κατάσταση, πού οδηγεί αυτές οι καταρρίψεις. Κάτι λένε και πιστεύω ότι αν συνεχιστούν τέτοιες ενέργειες, κάτι δημιουργούν ένα προηγούμενο και κάτι λένε και στην Ελλάδα. Ό,τι κινείται στον αέριο χώρο της Ελλάδας, να μην κάνουμε τι δεν καταλαβαίνουμε, λέει πέρασε το μη απανδρωμένο, έκανε βόλτες στην Κανδελιούσα, στην Κίναρο και έφυγε. Τι θα πει έφυγε? Τι θα πει έφυγε? Κοίτα τι αρχίζουν και κάνουν οι χώρες. Η εκπομπή γράφεται γύρω στις 5 η ώρα και κάτι, ναι, 5 με 6 ώρα. Οι νεκροί Τουρκίας και Συρίας έχουν φτάσει στις 25.000. Στην Τουρκία είναι πάνω από 22.000 οι νεκροί, αν και έχω διαβάσει μαρτυρίες ανθρώπων που λένε εμείς βγάζουμε τους νεκρούς μας και τους θάβουμε και δεν τους δηλώνουμε. Άρα υπάρχουν και τέτοια στοιχεία που είναι πιθανό να είναι περισσότεροι. Τώρα το που θα φτάσουν οι νεκροί ακούμε διάφορα, είναι μακάβροι αυτοί οι υπολογισμοί, να μην τους... θα είναι μεγάλοι πάντως. Σύμφωνα με επίσημα στοιχεία αυτή τη στιγμή είναι στην Τουρκία λίγο πάνω από τις 22.000 και υπάρχουν 80.000 άνθρωποι νοσηλευόμενοι. Επίσης είναι μερικές χιλιάδες οι άνθρωποι που έχουν βγει από τα χαλάσματα. Επίσης ένα παιδάκι βγήκε σώο μετά από τόσες μέρες, επειδή φώναζε και δεν ακουγόταν, βγήκε σώο επειδή δούλευε ακόμα το κινητό του και έστειλε μήνυμα με το Twitter. Τι θέλω να πω? Είχαν κόψει προχθές το Twitter και πιθανόν να χάθηκαν ζωές από αυτό, ο Ερντογάν, για να μην τον κατηγορούν. Τώρα, ο Ερντογάν έχει δηλώσει ότι έχουμε, λέει, 1 εκατομμύριο άστεγους, 1 εκατομμύριο περίπου αυτή τη στιγμή είναι άστεγοι στην περιοχή και ότι το κράτος θα ανοικοδομήσει τριόροφες και τετραόροφες πολυκατοικίες μέχρι τόσο και θα δώσει σε ένα χρόνο, θα δώσει διαμερίσματα σε όσους επιβίωσαν, επέζησαν δηλαδή και έχουν χάσει τα σπίτια τους. Εδώ αποκαλύπτεται με ένα τεράστιο σκάνδαλο, σύμφωνα με την τουρκική αντιπολίτευση, ότι η αμνηστία, αυτό που λέμε και εμείς εδώ νομιμοποίηση αυθαιρέτων, αφ μιμαρı λέγεται στα τουρκικά, ότι με τέτοια νομιμοποίηση, κρατηθείτε,
294.000 κτίρια, όχι διαμερίσματα, κτίρια νομιμοποιήθηκαν με την τελευταία ρύθμιση, χωρίς να γίνει έλεγχος είτε στατικότητας, είτε αν αυτά τα κτίρια έχουν οικοδομηθεί με βάση τον αντισυσμικό κανονισμό. Άρα γι' αυτό κατηγορούν τον Ερντογάν. Εσύ φταίς, του λένε. Και σήμερα επισκέφτηκε την πόλη Άμιδα, είναι η Βυζαντινή Άμιδα, οι Κούρδοι τη λένε Αμέντ και οι Τούρκοι τώρα ονομάζεται Ντιγιαρμπακύρ, που έχει σχέση με τα μεταλλεία χαλκού που υπήρχαν στην Μπακυριού, που υπήρχαν στην περιοχή, στα οποία είχαν πάει και Έλληνες από τον Πόντο, και μάλιστα αυτοί οι Έλληνες είχαν πάει από το 18ο αιώνα εκεί. Αυτοί οι Έλληνες σταδιακά έχασαν την ελληνική τους γλώσσα, ενώ είχαν ελληνικά ονόματα, ελληνικά επώνυμα, είχαν ελληνορθόδοξοι, έχασαν όμως τη γλώσσα τους και μιλούσαν μόνο κουρδικά, ούτε μια λέξη τουρκικά. Αυτοί με την ανταλλαγή των πληθυσμών ήρθαν στο Βαρθολομιό Ηλίας και στα Ριζανά. Τα Ριζανά είναι ένα χωριό στο τριεθνές των νομών Σερών, Κιλκής και Θεσσαλονίκης. Και εκεί γνώρισα ανθρώπους που μιλούσαν μόνο κουρδικά και μια λέξη ελληνική δεν ήξεραν, εννοώ γιαγιάδες και παππούδες, αλλά ήταν διαπιστωμένα Έλληνες με βάση το γενεαλογικό τους δένδρο. Εκεί στην Άμιδα λοιπόν πήγε ένας κουρδικής καταγωγής, ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κ. Μπεκίρ Μποζδάγ, ο οποίος φυσικά τον γιουχάρισε ο κόσμος, παρότι και ο ίδιος κουρδικής καταγωγής, και εκεί φαίνεται το κύμα, ότι έσπασαν το φράγμα του φόβου ο κόσμος και ότι το κύμα της δυσαρέσκειας φαίνεται, έτσι, δεν θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον, ότι εξαπλώνεται στην Τουρκία. Ο Έλληνας πρέσβης στην Άγκυρα είναι ο κύριος Χριστόδουλος Λάζαρης. Τον έχω γνωρίσει, ήταν, αν δεν κάνω λάθος, νούμερο 2 στην Κωνσταντινούπολη όταν εγώ υπηρετούσα στο προξενείο στη Σμύρνη. Ένας καλός διπλωμάτης, από οικογένεια με παράδοση στην προσφορά στην πατρίδα. Είδα σήμερα ότι έκανε κάποιες δηλώσεις και είπε ότι οι Τούρκοι βλέπουν την ελληνική σημαία και εκεί που κάποτε έκαναν αυτά που έκαναν, τώρα τη χειροκροτούν. Χαρακτηριστικά ανέφερε ότι υπάρχουν, όποτε η πρεσβεία στον επίσημο λογαριασμό της στο Twitter κάνει μια ανάρτηση για να πει κάτι για το σεισμό, από κάτω συγκεντρώνει 40.000 like σε κάθε ανάρτηση. Σαφώς υπάρχει μια χαλάρωση των εντάσεων που είχαμε πριν. Από πλευράς εκδηλώσεων του κόσμου δεν με εκπλήσει, πάντα υπήρχε μια καλή διάθεση σε επίπεδο κοινού. Σαφώς η τωρινή τουρκική κυβέρνηση αποδέχεται ευχαρίστως και τη βοήθειά μας και άρα εννοείται στείλει μια στάση πιο χαλαρή. Τώρα, εάν θα κρατήσουν αυτά στον χρόνο, θα φανεί. Εμείς δεν έχουμε αλλάξει τη στάση μας. Ήμασταν πάντα, αν θέλετε, μια ορθολογική στάση απέναντι στην Τουρκία. Το ερώτημα είναι εάν η Τουρκία θα θελήσει και εκεί να προσαρμόσει τις στάσεις σε αυτό που είναι πασιφανές. Είμαστε μια χώρα η οποία πάντα τους έχει την χείρα βοηθείας όποτε χρειάστηκε και ουδέποτε, τουλάχιστον από το 22 και μετά, δεν τους έχουμε οκλήσει σε οτιδήποτε. Αν το καταλάβουν αυτό, φαντάζομαι τα πράγματα θα εξελιχθούν πάρα πολύ καλά. Το γραφείο τύπου της πρεσβείας και μόνον στα tweets που έχουμε βγάλει κατά περιόδους σχετικά με τη στήριξή μας προς την προς τους πληγέντες πληθυσμούς, μαζεύουμε μέσα σε 24 ώρες 40.000 like. Αυτό κάτι λέει. Πέραν αυτού το βλέπει κανείς και στον δρόμο σταματάει στο φανάρι, βλέπουν οι άνθρωποι την ελληνική σημαία στο αυτοκίνητο, αρχίζουν, χειροκροτούν κλπ. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ ανθρώπινα, είναι πάρα πολύ καλά. Ελπίζουμε εδώ οι ηγεσίες να κεφαλοποιήσουν αυτή την διάθεση του κοινού, του λαού, να υπάρξει μια προσέγγιση με τη χώρα μας και να προχωρήσουμε πάνω στον δρόμο.
Από μια τέτοια στάση η Τουρκία δεν έχει παρά μόνο να κερδίσει. Αυτό είναι χαρακτηριστικό του πόσο έχει αλλάξει το κλίμα. Φυσικά και ο ίδιος λέει ότι εμείς δεν αλλάξαμε. Εμείς είμαστε πάντα έτσι, ως Ελλάδα και ως Έλληνες. Και η πολιτική μας και η στάση μας απέναντι στην Τουρκία και στον τουρκικό λαό ήταν πάντα έτσι. Αυτό που άλλαξε είναι η άποψη των Τούρκων για μας, που είμαστε πάντα έτσι. Και μάλιστα είπε και το χαρακτηριστικό, να δούμε πόσο θα κρατήσει αυτό. Αυτό που λέμε και εμείς, ναι, έχει αλλάξει η στάση και η συμπεριφορά των Τούρκων απέναντι στον ελληνικό λαό μετά την αποστολή ανθρωπιστικής βοήθειας. Δεν ξέρουμε όμως πόσο θα κρατήσει. Από χθες υπάρχει κάτω μια μεγάλη αποστολή του Πατριαρχείου, έχει έρθει σε επαφή με την τοπική κοινότητα. Οι άνθρωποι αυτοί είναι ελληνοορθόδοξοι, συριακής καταγωγής, δεν είναι Έλληνες πολίτες, πρέπει να το πούμε. Να είμαστε σαφείς αυτό, έτσι. Και ήδη το Πατριαρχείο κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη δουλειά στην περιοχή, υποστηρίζοντας τους πληθυσμούς αυτούς, όχι μόνο πνευματικά. Έτσι δεν είναι. Από πλευράς τώρα βοηθείας και σωστικών ενεργειών, πρέπει να πούμε ότι τουλάχιστον η δικιά μας ομάδα δεν διακρίνει μεταξύ χριστιανών, μουσουλμάνων, αθέων, οτιδήποτε. Ό,τι βρούμε μπροστά μας προσπαθούμε να το σώσουμε. Από εκεί και πέρα, βέβαια, το πρόβλημα δεν είναι οι άνθρωποι, το πρόβλημα είναι οι συνθήκες που έχουν δημιουργηθεί. Αυτό το απέραντο πεδίο ερειπίων, στο οποίο οι άνθρωποι ενεργούν. Και βεβαίως οι υπόλοιπες συνθήκες, οι οποίες δυστυχώς είναι εξαιρετικά αρνητικές, κυρίως από πλευράς κλιματικών συνθήκων. Και το βάρος τώρα πρέπει να πέσει ώστε να φτάσει γρήγορα η ανθρωπιστική βοήθεια στους ανθρώπους που έχουν πληγεί, που έχουν ανάγκη. Εννοείται, ήδη η Ελλάδα έχει ξεκινήσει μια αερογέφυρα. Αρχικά με μια πρόβλεψη να σταλούν 120 τόνοι φαρμακευτικό υλικό, το οποίο είναι απόλυτα απαραίτητο. Το πρώτο αεροσκάφος προσγειώθηκε προχθές το βράδυ με τον κύριο Στυλιανίδη, μεταφέροντας την σχετική βοήθεια. Τις αυτές συνεχίζονται, δεν ξέρουμε πώς επεκταθούν κιόλας. Αντιπροσωπεία του Οικουμενικού Πατριαρχείου μετέβη στην Αντιόχεια, στο νομό Χατάι δηλαδή, Αλεξανδρέτα, Αντιόχεια, για να δει, γιατί είπαμε χθες ότι έπεσε μια ιστορική εκκλησία μέσα στην Αντιόχεια, στην πόλη της Αντιόχειας, ορθόδοξη, ελληνοορθόδοξη, και να καταγράψει τις ζημιές από τα ιστορικά μνημεία, τα θρησκευτικά μνημεία, τους ναούς, ακόμα και από την κοινότητα την ελληνική της περιοχής, τους ελληνοορθόδοξους αραβόφωνους της Αντιόχειας, και από εκεί και μετά, πέραν της βοήθειας που δίνουμε γενικώς, να έχουμε και στοχευμένη βοήθεια. Παρεμπιπτόντως, εκεί ένα παιδί που είδε ένας Έλληνας δημοσιογράφος και βοηθούσε, είπε ότι είναι χριστιανός του Λιβάνου, έφυγε από το Λίβανο μόνο σαν άτομο και πήγε στην Αντιόχεια για να βοηθήσει τους χριστιανούς. Επαναλαμβάνω, η αλληλεγγύη σε ανθρωπιστικά ζητήματα δεν έχει ταυτότητα, σύνορα, ούτε εθνική, ούτε ό,τι είναι να δώσουμε το δίνουμε σε όλους. Έχουμε όμως δικαίωμα να δείχνουμε και ιδιαίτερο ενδιαφέρον στους δικούς μας ανθρώπους. Αυτό είναι λογικό, πιστεύω. Δείτε λοιπόν τι έκανε ένας χριστιανός του Λιβάνου. Δεν ξέρω τώρα τι να πω. Τέλος πάντων, πήγε εκεί το Οικουμενικό Πατριαρχείο, παρότι αυτό θεωρείται και εισπίδηση. Δηλαδή δεν επιτρέπεται, ξέρετε, και η Μητροπόλης, αλλά και τα Πατριαρχεία και οι Αρχιεπισκοπές έχουν επικράτεια, την επικράτειά τους όπως τα κράτη. Απαγορεύεται χωρίς άδεια να πας και να κάνεις οποιαδήποτε ενέργεια στην επικράτεια άλλης Μητρόπολης, χωρίς την άδεια του τοπικού Μητροπολίτη ή άλλου Πατριαρχείου, χωρίς την άδεια. Εκτιμώ ότι έγινε με την άδεια του Πατριαρχείου της Αντιοχίας, πήγε εκεί η αντιπροσωπεία για να ασχοληθεί, επειδή το Πατριαρχείο της Αντιοχίας έχει αντικειμενική αδυναμία να έρθει και να ασχοληθεί με τους Έλληνες εκεί. Το επόμενο θέμα έχει να κάνει με αυτό που ανέφερα πριν από λίγο, με αυτήν την κινητικότητα που υπάρχει στην τουρκική κοινωνία απέναντι στην Ελλάδα, αλλά και στην ελληνική κοινωνία. Εγώ, όπως είπε ο κύριος Λάζαρης, ο πρέσβης μας στην Άγκυρα, εγώ δεν θεωρώ ότι έχει αλλάξει η ελληνική κοινωνία. Σε γενικές γραμμές
η ελληνική κοινωνία απέναντι στον τουρκικό λαό, παρόλες τις απειλές, παρόλες τις προσβολές της ηγεσίας της, παρόλες τις ύβρις προσβολές στην Ελλάδα και στην ελληνική κυβέρνηση. Έτσι, δεν έχει σημασία ποιος κυβερνά, όταν σου προσβάλλει τον Πρωθυπουργό, προσβάλλει τη χώρα σου. Παρόλες τις αθλιότητες που εκτόξευαν μαζικά οι Τούρκοι, έτσι, μαζικά εναντίον της Ελλάδας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μίσος και δηλητήριο. Παρ' όλα αυτά, εμείς δεν είχαμε αλλάξει, δεν παρασυρθήκαμε σε αυτή την ιστορία. Ούτε η κυβέρνηση παρασύρθηκε, ούτε ο πολιτικός κόσμος παρασύρθηκε να πέσει στο επίπεδο της Τουρκίας και να ξεκατηνιαζόμαστε, ούτε και ο ελληνικός λαός σε γενικές γραμμές. Εντάξει, ρίχναμε κανένα μπινελίκι, αλλά δεν παρασυρθήκαμε, δεν πέσαμε στο επίπεδό τους. Εμείς δεν αλλάξαμε, αυτοί άλλαξαν. Εδώ όμως υπάρχει ένα θέμα, προσέξτε. Να μην θεωρηθεί ένδειξη αδυναμίας στη στάση που τηρούμε απέναντι στην Τουρκία ή να τους καλοπιάσουμε, ότι το κάνουμε για να τους καλοπιάσουμε για να μην είναι επιθετικοί απέναντί μας. Αυτό θα είναι λάθος. Προσέξτε. Ποιο άλλο θα είναι λάθος? Να μην αρχίζουν να βλέπουμε φωνές εδώ στην Ελλάδα να λένε καλά, αφού τα έχουμε βρει με τους Τούρκους, μας αγαπάνε οι Τούρκοι, γιατί να πάρουμε άλλα Ραφάλ, γιατί να ξοδέψουμε? Προσέξτε, μην αρχίζουμε πάλι τις αυτοκτονικές τάσεις. Αυτές οι απόψεις είναι απόψεις ενός ανθρώπου που θέλει να αυτοκτονήσει, να μην υπάρχει. Διότι η Ελλάδα χωρίς ισχυρές ένοπλες δυνάμεις οδηγείται στο θάνατο. Και προσέξτε, αρκούν οι ένοπλες δυνάμεις? Όχι, δεν αρκούν. Πρέπει να αλλάξει και το δόγμα της Ελλάδας. Το δόγμα της εξωτερικής πολιτικής. Είδατε οι Ρώσοι τι κάνουν. Είδαν ότι κάτι αλλάζει, πιθανόν και με τη δική τους εμπλοκή στον πόλεμο, αλλά κάτι αλλάζει, διαπίστωσαν ποιες είναι οι προθέσεις της Δύσης, αφού οι ίδιοι έχουν εισβάλει και μετά, και πάνε να αλλάξουν το δόγμα τους. Εδώ λοιπόν, τόσο καιρό βλέπουμε την απειλή. 600 εξοπλιστικά προγράμματα της Τουρκίας θα επιβραδυνθούν το επόμενο διάστημα. Δεν θα ακυρωθούν όμως. Τα σχέδια της Τουρκίας δεν θα ακυρωθούν για την Κύπρο και την Ελλάδα. Θα επιβραδυνθούν. Σωστό. Να υποφεληθούμε από αυτά τα 2, 3, 5 χρόνια και όταν ξυπνήσει η Τουρκία και επανέλθει, να δει μια άλλη Ελλάδα μπροστά της. Ένα άλλο πολιτικό σύστημα, το οποίο επιτέλους πρέπει να ομονοήσει στα βασικά, και να αφήσουν τις ανοησίες. Τόσα χρόνια που είχαμε καταντήσει, εάν ο Ερντογάν δεν έκανε την ανοησία να πάρει τους S-400 και σήμερα η Τουρκία είχε 50 F-35 και μετά από 2-3 χρόνια 105 που όταν ήταν στο πρόγραμμα, ποια θα ήταν η θέση της Ελλάδας σήμερα? Τι θα κάναμε στο Αιγαίο, τι θα κάναμε στην Κύπρο? Να σας πω τι, ένα μηδενικό. Και όσο γινόταν αυτά, κάποιοι αποκοίμιζαν τις κυβερνήσεις εδώ, τα γνωστά ιδρύματα. Γι' αυτό λοιπόν μην ξανακάνουμε λάθος. Η Ελλάδα πρέπει να γίνει ισχυρή. Δεν φταίμε εμείς που έχουμε αυτό το γείτονα. Μακάρι να μην ήταν αυτή η συμπεριφορά του και να έχουμε αμυντικές δαπάνες ίσα με τον μέσο όρο του ΝΑΤΟ, ακόμα και πιο κάτω. Κανένα πρόβλημα. Τι θα τα κάνεις τα όπλα άμα δεν έχεις απειλή? Όμως όταν είναι η απειλή μπροστά σου, δεν μπορεί να κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις. Μην αρχίσουν και βγαίνουν λοιπόν τέτοιες φωνές τώρα, γιατί κάτι άκουσα, δεν το λέω στην τύχη. Εντάξει. Όπως είπε ο πρέσβης, αυτά να δούμε πόσο θα κρατήσουν και πόσο μπορούν να επηρεάσουν τις κυβερνήσεις. Κατά την άποψή μου, το πιο σημαντικό δεν είναι η αλλαγή στάση της τουρκικής κοινωνίας, γιατί είναι ευμετάβλητη η τουρκική κοινωνία. Πιο σημαντικό είναι αυτός ο νέος κύκλος που ανοίγει στην Τουρκία για να κλείσει τις πληγές της, να δούμε πόσο θα επηρεάσει την τουρκική οικονομία οι συνέπειες του σεισμού, να δούμε η επόμενη κυβέρνηση θα μπορέσει να κυβερνήσει με τέτοια προβλήματα ή θα δημιουργηθούν άλλα προβλήματα, πολιτική αστάθεια, εσωστρέφεια κτλ. Αυτά είναι σημαντικά πράγματα. Εμείς, ο σεισμός έγινε, δεν το προκαλέσαμε εμείς, είμαστε κοντά στον τουρκικό λαό να το βοηθήσουμε, από εκεί και μετά δεν μπορούμε να είμαστε και αφελείς, έτσι. Πρέπει αυτό το διάστημα που η Τουρκία θα ασχολείται με αυτό το ζήτημα, εμείς να συνεχίσουμε και να είμαστε έτοιμοι για την επιθετική επιστροφή της Τουρκίας που τη θεωρώ δεδομένη. Σε σχέση με το σεισμό είναι ένα άρθρο που έγραψα, επιτρέψτε μου να το διαβάσω. Ο Εγκέλαδος χτύπησε βάναυσα τα εδάφη της Μεσοποταμίας και της Ανατολίας,
αφήνοντας πίσω του δεκάδες χιλιάδες νεκρούς και τραυματίες. Οι νεκροί είναι Κούρδοι, Άραβες και Τούρκοι που κατοικούν στα εδάφη της Τουρκίας και της Συρίας. Η τραγωδία είναι ανίποτη. Αρκεί να ληφθεί υπόψη ότι από το σεισμό πέραν των νεκρών και των τραυματιών έχουν επηρεαστεί καθοριστικά περίπου 13 εκατομμύρια άνθρωποι και στις δύο χώρες, αφού ο εγκέλαδος δεν βλέπει τα σύνορα που έχουν χαράξει οι άνθρωποι στη γη. Αυτό που είναι τουλάχιστον αξιοπερίεργο είναι ότι με βάση ανάρτηση της ομάδας This is Christian Syria σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης μέχρι την Τετάρτη 8 Φεβρουαρίου στην Τουρκία έστειλαν βοήθεια 42 χώρες, ενώ στη Συρία μόλις 13. Δηλαδή, ενώ ο εγκέλαδος και η ίδια η φύση δεν γνωρίζει σύνορα, καθεστώτα και ηγεσίες, η ανθρωπότητα και συγκεκριμένα τα κράτη όχι μόνο γνωρίζουν, αλλά κάνουν και διακρίσεις στην παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας. Όσον αφορά τη Δύση, που έχει ως προμετωπίδα της την υπεράσπιση της δημοκρατίας, του κράτους δικαίου, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, του δικαιώματος των εθνικών και θρησκευτικών ομάδων να υπερασπίζονται και να απολαμβάνουν τα βασικά τους δικαιώματα, έστειλε ομοθυμαδόν βοήθεια στην Τουρκία, ενώ τιμώρησε τους λαούς της Συρίας επειδή το καθεστώς Άσαντ δεν είναι αρεστό εξαιτίας του γεγονότος ότι δεν είναι δημοκρατικό και δεν σέβεται τα δικαιώματα των πολιτών του. Αυτή είναι η αιτιολογία της επιβολής κυρώσεων στη Συρία. Προσέξτε τώρα. Όμως, αν πάρουμε σε μια ζυγαριά και βάλουμε από τη μία πλευρά την Τουρκία και στην άλλη τη Συρία και αρχίσουμε να φορτώνουμε στην κάθε πλευρά τις γενοκτονίες, τις εθνοκαθάρσεις, το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων όλων των πολιτών, το σεβασμό των χριστιανών, των Γεζιντί, των Αρμενίων, των Κούρδων, τις εισβολές σε άλλα κράτη, την κατοχή εδαφών ξένων κρατών, όπως αυτά της Κύπρου, του Αφρίν, της Αλ-Μπαμπ, της Ερεκάνη, Εγκύρ Εσπί, του Νοτιού Κουρδιστάν, Βόρειο Ιράκ, τότε θα διαπιστώσουμε το αντίθετο από αυτό που διαπίστωσε η πολιτισμένη Δύση. Ότι δηλαδή και το τουρκικό κράτος και το καθεστώς Ερντογάν είναι απεχθέστερο και βαρύνεται με περισσότερα αδικήματα και παραβιάσεις από το κράτος της Συρίας και το καθεστώς Άσαντ. Για παράδειγμα, στη Συρία το 10% των κατοίκων είναι χριστιανοί, δηλαδή πάνω από 2 εκατομμύρια άνθρωποι που απολαμβάνουν πλήρων δικαιωμάτων και ασκούν απολύτως ελεύθερα τα θρησκευτικά τους καθήκοντα, ενώ στην Τουρκία οι χριστιανοί υπέστησαν και υφίστανται γενοκτονία. Η μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί είναι το τελευταίο παράδειγμα. Επίσης, στη Συρία κατοικούν περίπου 100.000 Αρμένιοι, 100.000 Αρμένιοι, οι οποίοι απολαμβάνουν πλήρων δικαιωμάτων, διαλαλούν ελευθέρως την εθνική τους ταυτότητα και ασκούν απολύτως ελεύθερα τα θρησκευτικά τους καθήκοντα. Ενώ στην Τουρκία εξολοθρεύτηκαν 1,5 εκατομμύριο Αρμένιοι με τη γενοκτονία, οι δε εναπομείνοντες κρύβουν την εθνική τους ταυτότητα, γιατί στη σύγχρονη Τουρκία σήμερα, που είναι το χαϊδεμένο παιδί της Δύσης, είναι ύβρις να λες ότι είσαι Αρμένιος, όπως το ομολόγησε δημοσίως και ο ίδιος ο Ερντογάν. Στον κατάλογο μπορούμε να προσθέσουμε σειρά άλλων παραδειγμάτων που και πάλι η πλάστιγκα θα γύρει εις βάρος της Τουρκίας του Ερντογάν. Δεν λέει κανείς ότι το καθεστώς Άσαντ είναι δημοκρατικό, ούτε ότι το κράτος της Συρίας σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα όλων των πολιτών του. Όχι, είναι ένα αυταρχικό κράτος, σκληρό με τους πολίτες που αμφισβητούν το καθεστώς Άσαντ, όμως σε σύγκριση με το γενοκτόνο τουρκικό κράτος και το καθεστώς Ερντογάν, η Συρία είναι επίγειος παράδεισος για εθνικές και θρησκευτικές μειονότητες. Ο δε Άσαντ φαντάζει με πρόσκοπος μπροστά στον Ερντογάν. Γιατί όμως η Δύση της δημοκρατίας και της υπεράσπισης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στηρίζει την Τουρκία του Ερντογάν και όχι τη Συρία του Άσαντ που έχουν χτυπηθεί από τον ίδιο σεισμό? Τα πράγματα είναι απλά. Επειδή ο Άσαντ είναι σύμμαχος της Ρωσίας, του Πούτιν και του Ιράν των Αγιατολάδων, γι' αυτό τον τιμωρούν. Άρα οι λόγοι είναι καθαρά πολιτικοί. Και πού είναι το ηθικό πλεονέκτημα της Δύσης που έχει ως κορονίδα της το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και την ισονομία και την ισοπολιτεία? Σωστά η Δύση, η Ελλάδα και η Κύπρος στείλαμε βοήθεια στην Τουρκία. Βοηθάμε τους πολίτες, τους λαούς της Τουρκίας και όχι τον Ερντογάν και το γενοκτόνο τουρκικό κράτος. Λάθος που η Δύση δεν στέλνει αναλογικά
την ίδια ακριβώς βοήθεια στη Συρία, επειδή ο Άσαντ έχει επιλέξει άλλες συμμαχίες. Δεν είναι δυνατόν να τιμωρούμε τους λαούς της Συρίας για τις πολιτικές επιλογές του Άσαντ. Δεν είναι αυτό η Δύση, δεν είναι αυτό η Ελλάδα, δεν είναι αυτή η Κύπρος. Πάντως, όσον αφορά την Ελλάδα και την Κύπρο, υπάρχει η εξής εικόνα. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός τηλεφώνησε και εξέφρασε τη λύπη και τη συμπαράστασή του στον Ερντογάν, ο οποίος μόλις προχθές μας επιλούσε ότι θα έρθουμε ένα βράδυ, ότι οι πύραυλοι Ταϊφούν φτάνουν μέχρι την Αθήνα, ο οποίος κρατάει υποκατοχή το 40% της Κύπρου. Τον τηλεφώνησε αυτόν ο Ερντογάν, ο Μητσοτάκης, τον Ερντογάν. Αλλά δεν τηλεφώνησε στον Άσαντ, ο οποίος δεν απείλησε ποτέ την Ελλάδα, ίσα ίσα μας θεωρεί φίλοι ακόμα και συγγενή χώρα. Παραθέτω ανάρτηση της δικηγόρου Λεμεσού Κάτιας Πιερούδη, την οποία δεν στάθηκε δυνατόν να επιβεβαιώσουμε. Είναι η ανάρτηση που λέει ότι ο Άσαντ έστειλε βοήθεια στην Κύπρο. Επίσης έχω διαβάσει, δεν μπορώ να το 1974, δεν μπορώ να το επικαλεστώ με βεβαιότητα, αλλά διάβασα ότι στην κρίση του 1987, σε ένα μήνα έχουμε την επέτειο με το Σισμίκ, ότι ο Άσαντ όσο εξελισσόταν η κρίση σε επιχειρησιακό επίπεδο στο Αιγαίο, ότι έκανε μετακινήσεις μονάδων στα σύνορα με την Τουρκία και είπε Τούρκος στρατιώτης σε ελληνικό έδαφος θα θεωρηθεί ότι πατάει και ότι θα το θεωρήσουμε ως επίθεση στη Συρία. Επαναλαμβάνω, δεν το έχω δει, εννοώ σε ντοκουμέντο, το διάβασα, πάντως είναι γνωστό ότι τότε η Ελλάδα είχε ακουστεί ότι είχε μια συμφωνία, αν χρειαστεί να επιχειρήσουν τα ελληνικά αεροσκάφη πάνω από την Κύπρο, να προσγειώνονται σε αεροδρόμια της Συρίας. Αυτά λοιπόν για την πολιτική της Δύσης είναι λάθος. Έκανε φυσικά μια στροφή η Ουάσιγκτον, οι ΗΠΑ ανακοίνωσαν για 6 μήνες ότι ορισμένες κυρώσεις τις αναστέλουν για να πάει η ανθρωπιστική βοήθεια. Όπως επίσης είδα και αρκετές εφημερίδες να μιλούν πλέον για τη Συρία στις ΗΠΑ. Πάντως δεν είναι αυτό το πρόσωπο της Δύσης, δεν είναι αυτό που υπερηφανευόμαστε, αυτό που έγινε. Να βοηθάμε το γενοκτόνο, εννοώ να τον παίρνουμε τηλέφωνο και να γυρνάμε την πλάτη στον άνθρωπο ο οποίος δεν απείλησε ποτέ την Ελλάδα. Δεν είναι καλό σημάδι αυτό. Είπαμε ότι εμείς δεν θα εμπλακούμε στα κυπριακά. Το κανάλι ούτε στις ελληνικές εκλογές θα εμπλακεί, αυτό είναι ξεκάθαρο, ούτε στα εσωτερικά πολιτικά πράγματα, ούτε στα της Κύπρου. Όμως εκεί διάβασα ένα άρθρο του πρέσβη επιτιμή του κυρίου Νεάρχου και προβληματίστηκα, διότι είναι ένα εθνικό θέμα αυτό. Δεν γίνεται να μην ασχοληθούμε. Γι' αυτό, έστω και αν θεωρηθεί ότι παραβιάζω αυτό που υποσχέθηκα, αλλά επαναλαμβάνω, το ζήγησα, το σκέφτηκα όλη την ημέρα και είπα να διαβάσω το άρθρο του Περικλή Νεάρχου, ένας άνθρωπος που από το 1964 είναι στον αγώνα για το Κυπριακό. Σημαντική προσωπικότητα, είναι φίλος. Θα διαβάσω το άρθρο του λοιπόν για την Κύπρο. Γιατί νομίζω ότι μην χάσουμε την Κύπρο και μετά λέμε ότι τηρούσαμε την πολιτική του καναλιού ότι δεν εμπλεκόμαστε. Αναφέρομαι λοιπόν στις εκλογές που γίνονται αύριο στην Κύπρο μόνο για εθνικούς λόγους και δεν θέλω να πάρω τη θέση κανενός. Έχω άποψη, δεν θέλω όμως, είπαμε να θέλω να τηρήσω τις αρχές μας. Η πολιτική των ηγεσιών των δύο μεγαλύτερων κομμάτων της Κύπρου, Δημοκρατικού Συναγερμού και ΑΚΕΛ, έφερε το Κυπριακό στα πρόθυρα μιας απροκάλυπτης εθελοδουλείας που παρουσιάζεται ως δήθεν λύση για την αποτροπή της διχοτομήσεως και την επανένωση της Κύπρου. Με την ψεύτικη αυτή σημαία, η πλήρης συνθηκολόγηση, η νομιμοποίηση της τουρκικής κατοχής, η υποδούλωση της ελληνικής πλειοψηφίας στην τουρκική μειοψηφία και η υπαγωγή μέσω της περιβόητης πολιτικής ισότητας ολόκληρης της Κύπρου στον τουρκικό γεωπολιτικό έλεγχο παρουσιάζονται ως αναγκαία υπέρβαση για τη δίθεν λύση του Κυπριακού. Στην πολιτική αυτή πρωτοστάτησε το ΑΚΕΛ, που προέβαλε ως βασική θέση την προσέγγιση με τους Τουρκοκυπρίους ως λιδία λίθο για τη λύση του Κυπριακού.
Εφόσον όμως οι Τουρκοκύπροι δεν συνιστούν αυτόνομο παράγοντα, ακόμη και αν υποθέσουμε ότι το ήθελαν, η πολιτική αυτή κατέληξε από υποχώρηση σε υποχώρηση, σε προσέγγιση με τον Αττήλα και την Άγκυρα τελικά. Σύμβολο της πολιτικής αυτής έγινε και η επίσκεψη του πρώην Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ Κυπριανού στην Κωνσταντινούπολη και η συνάντησή του με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών Τσαβούσογλου. Ως ιδεολογικό επικάλυμα της πολιτικής αυτής προευλήθη ένας εκτός τόπου και χρόνου ανιστόρητος διεθνισμός, ως το πρόβλημα της τουρκικής κατοχής να επιδέχεται διεθνιστική αντιμετώπιση από τα θύματά του. Στο πλαίσιο αυτό αποσιωπάται ουσιαστικά η τουρκική κατοχή και ασκείται αντιθέτως επίθεση κατά του ελληνικού εθνικισμού που φτάνει μέχρι την αμφισβήτηση της ελληνικής ταυτότητας των Κυπρίων, του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα του 1955-1959 και την απροκάλυπτη προαγωγή και προπαγάνδα του εθνομηδενισμού. Στο πνεύμα αυτό, το ΑΚΕΛ προεξάρχει και σε όλες τις νεοταξικές πολιτικές και στην παγκοσμιοποίηση, πλειοδοτώντας υπέρ των ανοιχτών συνόρων στη λαθρομετανάστευση και στην μετάλλαξη της ελληνικής κυπριακής κοινωνίας σε πολυπολιτισμική. Η ηγεσία του Δημοκρατικού Συναγερμού, υπό τον σημερινό της πρόεδρο Αβέροφ Νεοφύτου, προσχώρησε πλήρως στην πολιτική αυτή υπό την επιρροή της βρετανικής πολιτικής, η οποία εξακολουθεί δυστυχώς να διαμορφώνει πολιτικούς συσχετισμούς στη Λευκοσία 63 χρόνια μετά την ανακήρυξη της Κύπρου σε ανεξάρτητη χώρα. Στο σημείο αυτό πρέπει να ανοίξουμε μία παρένθεση για να εξετάσουμε το ρόλο του βρετανικού παράγοντα, ο οποίος κινείται πάλι σήμερα ενεργά για να καθορίσει τις εξελίξεις στην Κύπρο σε στρατηγική συμμαχία με την Άγκυρα. Τα είπαμε αυτά, έτσι. Δεν ξέρω, τα ήξερε ο Νίκος ο Παναγιτόπουλος όταν πήγε στο Λονδίνο. Ο βρετανικός παράγων, μετά την αποτυχία των συνομιλιών Μακαρίου Χάρτινγκ το 1956 και την εξορία του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, ακολούθησε σταθερή πολιτική διχοτομήσεως που μορφοποιήθηκε με το περίφημο σχέδιο Μακμίλαν. Υπεχώρησε τελικά από το σχέδιο αυτό και δέχθηκε την αρχή της δεσμευμένης ανεξαρτησίας της Κύπρου κάτω από πιέσεις των ΗΠΑ που ανησυχούσαν για τις επιπτώσεις του Κυπριακού στις ελληνοτουρκικές σχέσεις και στο ΝΑΤΟ. Για τον Βρετανικό όμως παράγοντα, η ουσία της δεσμευμένης ανεξαρτησίας συνίστατο στη στέρηση της Κύπρου από κάθε ουσιαστική κυριαρχία που θα μπορούσε να απειλήσει το στρατηγικό περιβάλλον των Βρετανικών βάσεων και τη Βρετανική στρατηγική παρουσία στην Κύπρο και την Ανατολική Μεσόγειο. Το δόγμα αυτό καθοδηγεί και σήμερα τη Βρετανική πολιτική. Ακόμα και η ημικατεχόμενη Κύπρος, επειδή αναγνωρίζεται διεθνώς και λειτουργεί ως ανεξάρτητο και κυρίαρχο κράτος, μπορεί να συνάπτει στρατηγικές σχέσεις και συμμαχίες με χώρες όπως η Γαλλία, το Ισραήλ, η Αίγυπτος. Μπορεί επίσης να αναβιώσει οποιαδήποτε στιγμή, εφόσον υπάρξει πολιτική θέληση στην Ελλάδα και την Κύπρο, το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου με ελληνική αεροπορική και ναυτική παρουσία στην Κύπρο. Η δυνατότητα αυτή της Κύπρου αντιμετωπίζεται με καχυποψία και εχθρότητα από τον βρετανικό παράγοντα, ο οποίος βλέπει σε αυτήν ενός είδους υποθήκευση της βρετανικής στρατηγικής παρουσίας στην Κύπρο. Κάνει γι' αυτό ό,τι μπορεί για να την αποτρέψει και να επιβάλλει λύση, σε εισαγωγικά, με την οποία θα υπονομευόταν τελεσίδικα οποιαδήποτε ουσιαστική κυριαρχία και ανεξαρτησία της Κύπρου. Πάνε να διαλύσουν την Κυπριακή Δημοκρατία δηλαδή. Και δεν θέλουν την Ελλάδα στα πόδια τους. Κύριε Παναγιωτόπουλε που πήγες προχτές εκεί και υπέγραψες. Τι υπέγραψες? Ξέρεις? Ποιο είναι το κλειδί μιας τέτοιας λύσεως, σε εισαγωγικά? Η αναγνώριση και η θεσμοθέτηση δύο ισοτήμων μερών και η εξίσωση της ελληνικής πλειοψηφίας με την τουρκική μειοψηφία, με το εφεύρεμα της λεγόμενης πολιτικής ισότητας. Με τον τρόπο αυτό, το νέο επανενωμένο, σε εισαγωγικά, δίθεν κράτος δεν θα μπορούσε να αποφασίσει για τίποτε χωρίς την συγκατάθεση των τουρκοκυπρίων συνεταίρων και την επίνευση της Άγκυρας. Βρισκόμαστε έτσι μπροστά στο απαράδοξο. Η στρατηγική κατάσταση να έχει εξελιχθεί ευνοϊκά και η Ελλάδα και η Κύπρος να έχουν ισχυρές στρατηγικές συμμαχίες στην περιοχή. Το εσωτερικό όμως μέτωπο στην Κύπρο να είναι σε πλήρη αντιστοιχεία προς αυτή την κατάσταση και να προτρέχει προς μια δίθεν λύση που θα ακυρώνει τις ευνοϊκές προοπτικές για την ελληνική πλευρά και θα έδινε μια εύκολη και μεγάλη νίκη και το στρατηγικό πλεονέκτημα στην τουρκική πλευρά.
Πώς είναι δυνατόν να γίνεται αυτό και γιατί δεν αντιδράει η Αθήνα στο βρετανο-τουρκικό παιχνίδι που γίνεται στην Κύπρο? Η απάντηση βρίσκεται στη διάβρωση του φρονήματος και στον αποπροσανατολισμό ως αποτέλεσμα της περιβόητης πολιτικής της προσεγγίσεως με τους Τουρκοκυπρίους που παραπέμπει στις καλένδες στην τουρκική κατοχή. Κατά τα άλλα, είναι η χειραγώγηση από τον βρετανικό παράγοντα των ηγεσιών των δύο κομμάτων που αναφέρθηκαν. Πάει καιρός που το ΑΚΕΛ αντιμετωπιζόταν ως κομμουνιστικός κίνδυνος. Μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ενώσεως, τα πράγματα σε σχέση με το ΑΚΕΛ άλλαξαν ριζικά. Το ΑΚΕΛ ούτως ή άλλως, από την ίδρυσή του το 1941, αντιμετωπιζόταν από το Λονδίνο ως χρήσιμο διεθνιστικό αντίβαρο στον εθνικισμό της Εκκλησίας που σήκωνε το κύριο βάρος της εκστρατείας για την Ένωση. Αντίβαρο ήθελαν δηλαδή το ΑΚΕΛ οι Βρετανοί. Από το 2004, μετά την απόρριψη του σχεδίου Ανάν, ο Βρετανικός παράγων προσήγγισε απροκάλυπτα το ΑΚΕΛ και το ενθάρρυνε να θέσει ανεξάρτητη υποψηφιότητα στις προεδρικές εκλογές. Ήταν το μόνο που μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ως αποτελεσματικός μοχλός για τη διάσπαση του μακαριακού μετώπου και την ανατροπή του αείμνηστου Τάσου Παπαδόπουλου. Η σημερινή ηγεσία του Δημοκρατικού Συναγερμού υπερεύει κάθε όριο ενδοτισμού και υποχωρήσεων, ταυτιζόμενη πλήρως με την πολιτική του ΑΚΕΛ. Προσβλέπει και αυτή στην εύνοια του βρετανικού παράγοντα που αντιπροσωπεύεται σήμερα στην Κύπρο από πρέσβη πακιστανικής καταγωγής και ενεργή κατά προτίμηση με το προσωπείο του ΟΗΕ και του ειδικού εκπροσώπου για το Κυπριακό, του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ Αντώνιο Γκουτιέρες, που είναι παγίος του κλίματος της βρετανικής διπλωματίας. Εγκάθετος στο Λονδίνο είναι ο ειδικός εκπρόσωπος του ΟΗΕ. Δουλευόμαστε δηλαδή. Όσον αφορά την Αθήνα, υπνώτη δυστυχώς υπό τον Μανδραγόρα, ενώ διακυβεύεται η τύχη και το μέλλον της Κύπρου. Ο κύριος Δένδιας τρέχει στη Νότια Αφρική και στην Νότια Αμερική. Έχει λόγο στα εσωτερικά πολιτικά πράγματα της Κύπρου η Μεγάλη Βρετανία, όπως και η Τουρκία, αλλά δεν έχει η Ελλάδα. Η Αθήνα ακολουθεί πολιτική αποστασιοποιήσεως με βάση το γνωστό δόγμα η Κύπρος αποφασίζει και η Ελλάδα συμπαρίσταται. Δηλαδή, λέω εγώ, αν η Κύπρος αποφασίσει να αυτοκτονήσει, η Ελλάδα θα συμπαρίσταται στην αυτοκτονία? Τι ανοησία είναι αυτή, ποιος την είπε αυτήν? Ο Σιμίτης την έβγαλε πρώτος και όλοι την ακολουθούν. Συμπαρίσταται ακριβώς σε τι η Ελλάδα? Η Ελλάδα θα μπορούσε προφανώς να έχει μια πιο ενεργητική παρουσία στο νησί. Αυτό προϋποθέτει βεβαίως ότι έχει μια σαφή πολιτική στο Κυπριακό και μια ολοκληρωμένη εθνική στρατηγική. Το έλλειμμα στρατηγικής όμως είναι δυστυχώς προφανές. Συνειδητοποιεί η Ελλάδα τι θα σήμαινε όχι μόνο για την Κύπρο, αλλά και για ολόκληρο τον ελληνισμό η επιβολή μιας δίθεν λύσεως διζωνικής ομοσπονδίας με πολιτική ισότητα που θα νομιμοποιούσε την τουρκική κατοχή και θα επήγαγε ολόκληρη την Κύπρο υπό τον τουρκικό γεωπολιτικό έλεγχο? Το έχει καταλάβει κανείς το υπέξει και στην Αθήνα? Η ήττα στον πρώτο γύρο των προεδρικών εκλογών του υποψηφίου του Δημοκρατικού Συναγερμού Αβέροφ Νεοφύτου ανοίγει ένα παράθυρο ευκαιρίας για την εκλογή του ανθυποψηφίου του από το ίδιο κόμμα Νίκου Χριστοδουλίδη. Παρά τη δέσμευση και του τελευταίου στην αρχή της διζωνικής ομοσπονδίας με πολιτική ισότητα, οι δυνάμεις που τον στηρίζουν επενδύουν σε αυτόν την ελπίδα και την προσδοκία μιας αλλαγής πολιτικής που επιβάλλεται επιγόντως από τα ίδια τα πράγματα. Συγγνώμη τώρα κύριε Νεάρχο, δηλαδή άμα προεκλογικά λες άλλα και μετά τα αλλάξεις, δεν είναι μία απάτη στους ψηφοφόρους? Γιατί δεν πήρε μια ξεκάθαρη θέση από την αρχή ο Χριστοδουλίδης? Όχι στη διζωνική δικοινοτική. Ή εν πάση περιπτώσει αντιλαμβάνομαι ότι η κατάσταση διεθνώς είναι αυτή που είναι και την επιβάλλουν, αλλά εμείς θα χρησιμοποιήσουμε κάθε δυνατότητα και δύναμη που έχουμε να ανατρέψουμε. Κάτι έπρεπε να πει. Ο εκλογικός του αντίπαλος Ανδρέας Μαυρογιάννης κατόρθωσε να πετύχει στον πρώτο γύρο ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα από ό,τι αναμενόταν. Εν ώψη του δευτέρου γύρου προσπαθεί να αποστασιοποιηθεί από το ΑΚΕΛ, του οποίου είναι ανεξάρτητος σε εισαγωγικά υποψήφιος. Η εκλογική αυτή αναγκαιότητα δεν αλλάζει βεβαίως την πραγματικότητα που είναι η πολιτική του ΑΚΕΛ στο Κυπριακό, η οποία και θα γινόταν πράξη σε περίπτωση εκλογής του. Η Κύπρος βρίσκεται σήμερα κυριολεκτικά επί ξηρού ακμής. Το δίλημμα που αντιμετωπίζει ο κυπριακός λαός είναι το ίδιο που αντιμετώπισε το 2004 με το δημοψήφισμα επί του σχεδίου Ανάν. Η απάντησή του πρέπει να είναι η ίδια και πρέπει να είναι το ίδιο ηχηρή, γιατί διακυβεύεται πάλι η ύπαρξη της Κυπριακής Δημοκρατίας και το μέλλον του Κυπριακού Ελληνισμού. Πρέσβης επιτιμή Περικλής Νεάρχου.
Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Επαναλαμβάνω, επειδή θεωρώ ότι είναι εθνικό θέμα και επειδή ένας εμπειρότατος πρέσβης χτυπάει τον καμπανάκι του κινδύνου να εξαλειφθεί ο ελληνισμός από την Κύπρο, που αν χαθεί η Κύπρος θα χαθεί και η Ελλάδα, όπως έλεγε ο πρέσβης ο Σεφέρης, ο νομπελίστας ποιητής, πιστεύω ότι πρέπει, δεν περνάει τίποτα από το χέρι μας, τουλάχιστον να έχουμε συνείδηση αυτών που τεκταίνονται στην Ανατολική Μεσόγειο, που έχουν την ίδια σημασία για μας με αυτά που τεκταίνονται στον Εύρο και στα νησιά, αλλά και στις διαπόντιες νήσους. Λοιπόν, αυτά, καλό Σαββατόβραδο, να είστε όλες και όλοι καλά, καληνύχτα σας.